Μετά την κατασκευή των 4 αντιπλημμυρικών αγωγών που είπε ο Πρόεδρος πιο μπροστά, δρομολογείται και η κατασκευή, η δημοπράτηση ήδη έχει γίνει, του μεγάλου αντιπλημμυρικού έργου στις οδούς Αθηνάς, Κεφαλινίας και Ζακίνθου, προϋπολογισμού 3,9 εκατομμύρια ευρώ. Ανατέθηκε εκπόνηση μελέτης για αντιπλημμυρικά έργα στις οδούς Κρήτης, Ολύμπου, τμήματος οδούς Κοπέλου και τμήματος οδού Πρωτέως από Ιούς μέχρι Κεφαλινίας. Με τα έργα αυτά θωρακίζεται η Σαρονίδα κατά το μεγαλύτερο μέρος της από τις πλημμύρες. Προωθείται η ίδρυυση του υψηλότερου σημείου της περιοχής του πανοράματος. Υπάρχει ήδη μελέτη κατασκευής δικτύου και δεξαμενής, η οποία έχει κατατεθεί για χρηματοδότηση του έργου από το ΕΣΠΑ. Προωθούνται απολωτριώσεις στην περιοχή της Σαρονίδας για την εξασφάλιση χώρων για την κατασκευή των απαραίτητων σχολικών μονάδων. Ξεκινούν οι διαδικασίες ίδρυσης και λειτουργίας βρεφονιπιακού σταθμού και λυκείου. Προγραμματίζεται η κατασκευή κλειστού γυμναστηρίου στη θέση του υπάρχοντος ανοιχτού. Προωθείται η επέκταση και ολοκλήρωση της ανάπλασης στην παραλία της Σαρονίδας και σε καμία περίπτωση δεν θα επιτρέψουμε την εγκατάσταση καντινών στην περιοχή. Αξιοποιείται ο χώρος των πολυβολίων στη Σαρονίδα ως χώρο αναψυχής και περιπάτου, το καμάρι της σημερινής κοινοτικής αρχής που το έχει ξεκινήσει. Και το αναγνωρίζουμε και μπορώ να σας πω, σας ζηλεύουμε και λίγο εκεί δίπλα από το Λαγονίσι. Αλλά στόχος είναι, έχουμε πει, να ενώσουμε με τον πεζόδρομο αυτό το Λαγονίσι με τη Σαρονίδα. Αυτό είναι που συζητάμε. Η Φωκιά έχει τα δικά της από εκεί. Αναπτύσσεται δίκτυο, το πιο βασικό, οπτικών ινών και ευρυζωνικής ασύρματης κάλυψης διαδικτύου, κάτι που ήδη έχει ξεκινήσει στα Καλύβια και στη Φωκιά, που πριν από λίγο ο Πρόεδρος μας παρουσίασε στον απολογισμό του στην Παλαιά Φώκια. Φίλες και φίλοι, θα ήταν παράληψη να μην αναφερθώ σε ένα σημαντικό θέμα, αυτό της αξιοποίησης της περιοχής των Αλικών στην Ανάβησο, που η σημερινή Δημοτική Αρχή της Αναβίσου έχει μετατρέψει σε έναν απέραντο σκουπιδότοπο. Εμείς πιστεύουμε πως ασφαλώς και η περιοχή αυτή θα πρέπει να αξιοποιηθεί και αποτελεί ένα από τα πρώτα μελήματά μας. Το θέμα όμως είναι πώς αυτή θα αξιοποιηθεί. Εμείς λέμε, ο Δήμος Σαρονικού πρέπει όχι μόνο να έχει λόγο, είναι ο Δήμαρχος από τη Βίλα Καστέλη, ο Δήμος Πεκαλίδη έχει κάνει αδελφοποίηση. Εμείς πιστεύουμε πως ασφαλώς και η περιοχή αυτή θα πρέπει να αξιοποιηθεί και αποτελεί ένα από τα πρώτα μας μελήματα. Το θέμα είναι όμως πώς. Εμείς λέμε, ο Δήμος Σαρονικού πρέπει όχι μόνο να έχει λόγο για το τι είδους ανάπτυξη θα γίνει, αλλά η αξιοποίηση της περιοχής να έχει όφελος και αντιστάθμισμα για την τοπική κοινωνία. Δεν συμμεριζόμαστε σε καμία περίπτωση τη λογική του ξεπουλήματος και του αποκλεισμού της τοπικής κοινωνίας από τις παραλίες. Λέμε ναι στην αξιοποίηση στο πλαίσιο της ήπιας ανάπτυξης που προτείνουμε συνολικά για το Δήμο του Σαρονικού. Γι' αυτό άμεσα, βάσει μελέτης, θα καταθέσουμε την πρότασή μας. Θα ήθελα όμως να ξεκαθαρίσω το εξής. Σε καμία περίπτωση δεν προτιθέμεθα να δεχτούμε στο πακέτο που λέγεται Αλικές να ενταχθεί και η παραλία. Ό,τι είναι κάτω από την κεντρική λεωφόρο, δηλαδή αυτό το κομμάτι, αυτός ο όμορφος κόλπος που όλοι το χαιρόμαστε, αυτή την παραλία, δηλώνουμε ότι θα μείνει ελεύθερη και ανοιχτή για τους πολίτες, με ανάπτυξη μορφών πολιτισμού και αθλητισμού, χώρων πρασίνου και περιπάτου για όλους και σύμφωνα με όσα προβλέπει το Σύνταγμα και οι νόμοι, και όχι σε όφελος των λίγων και των εκλεκτών. Απορρίπτουμε ασυζητητή τα μνημόνια συνεργασίας με το Δήμο Αναβίσου που είδαν το φως της δημοσιότητας και επρόκειτο να υπογραφούν πέρυσι. Αταλάντευτα μένουμε στο ότι οι ακτές και οι παραλίες ανήκουν σε όλους τους πολίτες, ανήκουν σε όλους μας. Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, προχωρώντας προς την τελική ευθεία των εκλογών, έχουμε προσπαθήσει, αλλά και θα προσπαθήσουμε το μήνα αυτό που έχει μείνει, μέσα από όλη αυτή την προεκλογική διαδικασία, να διαφυλάξουμε και κυρίως να αναβαθμίσουμε τον πολιτικό και αυτοδιοικητικό λόγο. Πιστεύουμε ότι ο σωστός διάλογος και ο προβληματισμός για τις τοπικές κοινωνίες
για το ποια είναι τα προβλήματα, για το τι θα κάνουμε αύριο, αποτελεί δείγμα πολιτικού και κοινωνικού πολιτισμού. Κάτι που από ό,τι φαίνεται αγνοούν οι πολιτικοί μας αντίπαλοι, είτε λόγω έλλειψης πολιτικού λόγου και επιχειρημάτων, είτε λόγω παντελούς άγνοιας και απουσίας από τα τοπικά μας πράγματα, είτε κυρίως από τον πανικό που τους έχει καταβάλει, βλέποντας ότι το μεγαλύτερο κομμάτι της κοινωνίας μας δεν τους αποδέχεται. Το μεγαλύτερο κομμάτι της κοινωνίας μας τους γυρίζει την πλάτη. Οι δημοσκοπήσεις που καθημερινά οι ίδιοι πραγματοποιούν τους έχουν απογοητεύσει πλήρως και δεν τους αποδέχεται μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας μας, κυρίως για την αλαζονία τους, για την αμετροέπειά τους, αλλά και την παντελή άρνηση και απαξίωση για ό,τι έχει δημιουργηθεί όλα αυτά τα χρόνια στην περιοχή μας από όλους εμάς που δουλέψαμε και μοχθήσαμε για αυτόν τον τόπο. Τις τελευταίες μέρες γινόμαστε μάρτυρες μιας πρωτοφανούς και αήθους επίθεσης. Θα μπορούσα να πω, θα μου επιτρέψετε τον όρο, φασιστικής. Επιστρατεύουν κατευθυνόμενα δημοσιεύματα, λιβελογραφήματα, κακοπληροφορημένων ή παραπληροφορημένων και ίσως και καλοπληρωμένων δημοσιογραφίσκων, τα οποία τα δημοσιεύουν σε κυριακάτικες συνέχειες, αλλά και την υπόλοιπη εβδομάδα είτε τα αναπαράγουν σε δικά τους blog, είτε τα μοιράζουν μέσα στη μαύρη νύχτα πόρτα-πόρτα, προκειμένου να πείσουν τους πολίτες πως ο Πέτρος Φιλίππου είναι, έτσι γράφουν στα χαρτιά τους, ο αρχιερέας της διαφθοράς και της διαπλοκής, της λαμογιάς, της ντόπιας μαφίας, ή ότι ο Δήμος Καλυβίων έχει μαύρη τρύπα και ότι δεν πρόκειται καν να είμαι υποψήφιος στις εκλογές της 7 του Νοέμβρη. Μπορεί να ακούσετε και πάρα πολλά κάθε μέρα και τι δεν γράφονται και τι δεν λέγονται, και όλα αυτά θα ενταθούν το τελευταίο αυτό διάστημα. Προσπαθούν να ανατρέψουν το δικαιακό μας σύστημα και προσφεύγουν σε μεθοδεύσεις που μόνο η Ιερά Εξέταση στην εποχή του Μεσαίωνα χρησιμοποιούσε. Στην ουσία μας καλούν εμάς, τα θύματα των συκοφαντιών και της λάσπης τους, να αποδείξουμε ότι είμαστε αθώοι. Είναι πρωτοφανής για τα δημόσια τοπικά πολιτικά ήθη αυτές οι πρακτικές. Ο πολιστικός τους πολιτισμός, και παρά τις πομπόδεις διακηρύξεις και θεωρίες τους, δυστυχώς έχει σταθμεύσει στην εποχή του Μεσαίωνα. Φίλες και φίλοι, στους απανωτούς και μακροχρόνιους ελέγχους του Ελεκτικού Συνεδρίου, που έγιναν μετά από καταγγελίες για το Δήμο μας από τον Grand Resort Λαγωνίση, δεν βρέθηκε ούτε €1 έλλειμμα από το ταμείο του Δήμου μας. Αντίθετα, με νόμους και της τωρινής αλλά και της προηγούμενης κυβέρνησης, όλες οι δαπάνες που έχουν γίνει στους Δήμους κατόπιν αποφάσεων των Δημοτικών Συμβουλίων έχουν κριθεί νόμιμες. Κάτι που συστηματικά αποκρύπτεται για να μπορέσουν να απλώσουν τη λάσπη τους και τις συκοφαντίες τους. Αποκρύπτουν συστηματικά επίσης πόσες διώξεις έχω υποστεί μόνο και μόνο για τους αγώνες που κάνουμε για τις ελεύθερες παραλίες. Θα μπορούσα να αναφερθώ σε δεκάδες παραδείγματα συκοφάντησης που έχουν επιδοθεί το τελευταίο διάστημα και που αναμένουμε να κλιμακωθούν τις επόμενες εβδομάδες μέχρι τις εκλογές και να δώσω τις ανάλογες απαντήσεις. Δεν θέλω όμως σε καμία περίπτωση να μπω στον κύκλο που μόνοι τους έχουν κλειστεί και οι ίδιοι έχουν εγκλωβιστεί. Εμείς λειτουργούμε δημόσια. Όλοι γνωρίζουν το ποιόν μας και το πόθεν έσχε μας και τη διαδρομή μας. Και δυστυχώς για αυτούς έρχονται να παραβιάσουν ανοιχτές πόρτες. Αυτές οι πρακτικές όμως δείχνουν και κάτι πιο σημαντικό για το μέλλον του τόπου, και είναι το εξής. Θέλουν πολύ, επιδιώκουν και προσπαθούν με οποιοδήποτε τρόπο και κυρίως με τον βρώμικο πόλεμο να μας κρατήσουν μακριά από τη διοίκηση του Δήμου Σαρονικού για να παίξουμε τα διάφορα συμφέροντα που επιβουλεύονται τον τόπο μας και τα οποία φαίνεται να υπηρετούν.
Κυβερνητικά στελέχη επιβεβαιώνουν τελευταία με δηλώσεις τους στα μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι είναι σε εξέλιξη σχέδια για παραχώρηση όλων των δημοτικών και δημόσιων εκτάσεων της περιοχής σε ιδιώτες με διαδικασίες, θα έχετε δει από τις εφημερίδες που γράφουν express ή όπως τις βάφτισαν διαδικασίες fast track. Αυτή είναι η νέα ορολογία που χρησιμοποιούν. Δηλώνουμε λοιπόν προς όλους τους εμπλεκομένους και τους προειδοποιούμε ότι τα σχέδια τους αυτά δεν θα περάσουν. Μας πολεμούν. Μας πολεμούν με κάθε τρόπο, γιατί εμείς είμαστε αυτοί που μπαίνουμε εμπόδιο στα σχέδια τους και κυρίως με ό,τι έχει να κάνει με το ξεπούλημα των παραλιών. Δεν πρόκειται ούτε να τους ακολουθήσουμε, αλλά ούτε και να χρησιμοποιήσουμε τέτοιες μεθόδους. Θα είμαστε παρόντες και θα δίνουμε με συνέπεια και αξιοπρέπεια τη μάχη, ώστε ο Σαρονικός, ο νέος μας Δήμος, να είναι μια πόλη που θα υπηρετεί τα συμφέροντα των πολιτών και όχι τα σκοτεινά συμφέροντα των διάφορων οικονομικών κύκλων. Θα επιμείνουμε μέχρι και την ημέρα των εκλογών να αναδεικνύουμε τις θέσεις μας και το πρόγραμμά μας για το μέλλον αυτού εδώ του νέου Δήμου. Και σε καμία περίπτωση δεν πρόκειται να τους ακολουθήσουμε στη μιζέρια του ανύπαρκτου πολιτικού τους λόγου, που είναι κενό περιεχομένου και γεμάτο λάσπη και συκοφαντίες. Εμείς προχωράμε με το κεφάλι ψηλά, στηριζόμενοι μόνο στην αγάπη σας, στην εμπιστοσύνη σας, που καθημερινά εκδηλώνεται και εκφράζεται προς την παράταξή μας, που εκφράζεται προς όλους εμάς, προς τους ανθρώπους που ενδιαφέρονται για αυτόν τον τόπο. Θα είμαστε εδώ όπως είμαστε πάντοτε, κοντά σας και δίπλα σας, συμμεριζόμενοι τις δικές σας αγωνίες αλλά και ελπίδες για το καλύτερο αύριο αυτού εδώ του τόπου. Μαζί με όλους εσάς, με τους ανθρώπους και πολίτες, τους άνδρες και τις γυναίκες, με τη νέα γενιά, αλλά και τους ανθρώπους της τρίτης ηλικίας, προχωράμε μπροστά για το καλύτερο αύριο της Σαρονίδας, για το ελπιδοφόρο μέλλον του νέου Δήμου του Σαρονικού. Σας ευχαριστούμε όλους για άλλη μια φορά από την καρδιά μας που είστε εδώ και που μας δίνετε θάρρος να συνεχίσουμε. Η δική σας αυτή παρουσία απόψε εδώ στη Σαρονίδα δίνει το μήνυμα και το αποτέλεσμα των εκλογών στις 7 του Νοέμβρη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.